πάμε να κάνουμε το unboxing του δημοφιλέστατου αρώματος Alien από Mugler. Είναι ένα ξυλώδη άμπερ άρωμα για γυναίκες. Κυκλοφόρησε το έτος 2005. Έχει δημιουργηθεί από τον Dominique Ropion και τον Laurent Bruyère. Το Alien Eau de Parfum είναι η πιο ανάλαφρη αλλά εξίσου μαγνητική πλευρά του θρυλικού Alien. Ένα άρωμα που αγκαλιάζει την επιδερμίδα και αφήνει ένα φωτεινό σαγηνευτικό ίχνος. Οι κυρίαρχες νότες γεσεμιού, κασμίρ και λευκού και χρυμπαριού αποπνέουν θηλυκότητα, μυστήριο και άβρα θεϊκής ενέργειας. Σαν μια ακτίνα φωτός που σπάει το σκοτάδι, το Alien Eau de Parfum αποκαλύπτει τη μαγευτική του φύση.